παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Fortnite Rank Reload με τον Κωνσταντίνο, το φίλο μου. Θα προσπαθήσουμε να πάρουμε νίκη και με 10 kills τουλάχιστον. Από ό,τι βλέπετε είμαστε Diamond 1 και οι δύο. Και προσπαθούμε σήμερα να πάμε Diamond 2. Τώρα θα παίξουμε Red Greens. Και ας ευχηθούμε στον Θεό να μας βοηθήσει. Να μην έρθουν κι όλοι. Πάμε. Εγώ μπαίνω μέσα. Όλοι πηγαίνουν, όλη το μάπα. Δεν είναι και όλο. Πώς έπαιξες με την ομπρέλα μου. Τι? Έπαιξα γυριστά με την ομπρέλα μου, γυριστά έπαιξα. Έχω ένα σκευομύρος. Dead. Ωραίος. Ήδη ένα kill. Πολύ ωραία. Πολύ καλή αρχή. Shotgun. Το αγαπημένο σου shotgun. Βάζω big pot. Ρε πάει ένας να μας πάρει τα πράγματα. Σαν ψ. Τον έφαγες? Αυτός ο γατικός 106 στο σώμα, δεν ξέρω αν το κατάλαβα. Το αγαπημένο σου. Πάμε! 20, ω, 3 HP μ' άφησε. Βλέπεις το αγαπημένο σου shotgun τι κάνει. Οπότε καλύτερα να παραμείνει αγαπημένο σου. 33. Nice. Έχεις skills. Είχες πάνω μου, μπρο. Σαν να σου λέει φάμε, μπρο, φάμε. Είσαι που πατάω μια χέτα, Ρε, μου δίνεις ποτάκια. Thanks. Είχα και μέτρα. Έχουμε πάρει το κάτω. Λοιπόν. 13. Στον αέρα. Πάμε να τους περιμένουμε γιατί κάπου δεν θα έρθουνε. Να. Νάτος. Πέρα. Ψώνισε εδώ. Κάναμε. Ένα κινητό. Σου έχω μέτρη. Σου έχω κι εγώ pump. Έχω μυθεί grappler. Πού το βρήκες ο Miss Grappler? Το έχει από Legendary Chest. Δεν ξέρω. Για δείξε. Wait, να... Αυτό, κάτσε μια για να δω. Είναι άπειρο. Δεν είναι της Jules. Είναι καλύτερα γιατί άμα έχεις και ένα μάπο και ένα νόμο θα έρθει εκεί. Σιένα. Κράκ είναι κράκ. Μαράνε και από πάνω. Dead. Nice. Οπα. Oh, nice. Έτσι πάνω. Έλα μέσα. Πρέπει να φύγω ένας βίντεος. Ένας έχει πάει τρέψη. Έχω τα ψά. Ποιο πήγε να πετύχει? Εμένα. Φεύγω. Μπρο, έχω μυθεί grappler.
Μιλάει λίγο στο βίντεο. Παιδιά, πώς το απεφύγαμε αυτό? Ποιο. Αλλά θα πεθάνω σε λίγο, γιατί ήρθαν κάποιοι και μου σπαμάρουν. Τους δουλεύουν τώρα. Όπα. Τον έφαγες? Αλλά είμαι εδώ και που θα πάρω τα δίκτυα. 20 crack dead. Εντάξει, 119. Ναι! Αέρα έμπος. Βαρκέτα. Γιατί δεν βαρκέτα να πετάω στον αέρα. Μας το έστειλαν κάποιοι άλλοι. Αυτό ήταν το πιο περίεργο από όλη τη φάση. Για να πω... Πάρε εδώ 100 στάρα τώρα. Πρέπει κάτι άλλο πάνω μου. Έχω επιπάμ και πάνω να νικήσουν. Τι πώς να κάνω. Τον έφαγες? Όχι, ένα στον αέρα είναι. Με βαράνε στο δέντρο. 18 dead. Πόσο low ήταν? Το δέντρο είναι και δέντρα. 15-15. Το δέντρο, πώς είναι το δέντρο. Επίσης. Το πιο free kill. Απλά έτσι. Στον αέρα κολλητά. Όσα πάρω. Help! Σπαμάρουν και από πίσω, Σιγά. Εδώ έχει παιχτεί τρελό fight, εντάξει, τι να κάνω κι εγώ, τι να κάνω καημένος. Γίνει. Θα τον φίξουν. Δες εδώ. Μόλις ήταν mythic το πήραν. Ό,τι και να είχανε. Και χρυσή πάπ να είχανε, το πέρανε. Να προσπαθήσουμε να βρούμε κι άλλο mythic. Έχεις πάει, τι φάει, όπου και να πας. Όπου και να Εγώ. πας, θα σε φάει να Δες φέρει. εδώ. Δεν θυμάμαι κανένα φλάκο να snap από πίσω. Αυτό. Ένα δω κάτω. Έχει tactical. Χρυσό, Αλλά σου αμάρουν. 9 kills, ωραίο. Αλλά... Πάω στο... Ω, 3-2-1. Φεύγω στον drop. έχω ακραίο λιτό, αλλά εντάξει. Το κλάτσα, ρε. Δεν είναι σχέση κλάσσα. Είναι σχέση πλέα παίχτη. Το πάρω. Δεν θέλω, έλα. Είναι κέφι. Σου έχω πω αν θέλεις. Αν. Θα μένω στο θάμνο. Τι είναι αυτό! Είναι αυτό! Δεν πώς έρχονται. Εγώ το κρακ! Με μια σφαίρα του. Από το αγαπημένο μου shotgun. Εγώ να αγαπημένο στην Ελλάδα, αλλά Τι με παρατάς? σου έχω πω. 22. Θέλεις ένα πόντ. 2. 115 κρακ! Και οι δύο είναι κρακ, νομίζω χίλα. Δεν μπορώ να πάω, είναι 2. Αυτό θα είναι το αγαπημένο μου shotgun. Τελικά, το βρήκα. Μου το δίνει. Ναι,
εδώ πέρα, είναι σε μπλε. Που κόβεται. Κάτσε δύο μπλε shotgun. Μου δίνεις μερικές σφαίρες κιόλας. Μερικές. Ω, έχουν aimbot. Απλά φύγε από μένα, φύγε από μένα. Έφυγα. Σε πολλά άτομα. Παντού άτομα υπάρχουν. Πήγα να φάω sniper, δεν σου κάνω πλάκα. 2, 1. Τι το έχω Έχουν πάρει και τα κρατήσει. δύο, ρε. Κι άλλο το αγαπημένο σου shotgun, επί 2 φορές. Δώσε. Μην τολμήσεις. Το. Κάτσε, πάρ' τις σφαίρες shotgun εδώ. Thanks. Λίγη. Φύγε! Καμπέρωσε. Και φεύγουν. Έλα. 3, τάκι. Βάλε. Έχω πολύ καλό loot, όχι τώρα έφαγα πολύ damage. Εγώ έχω όχι το καλύτερο loot. Εδώ σφαίρες αν θέλεις. Πού πήγες? Από κάτω. Ω, Hand cannon, charger. Να αφήσεις το μάμος, έλα πάρ' το μάμος. Κάτσε, έλα. thanks. Άμα από τουαλέτα που δεν πάει. Θα μπω. Τι? Έχω charger. Μην πας! Έχω charger. Έρχομαι. Έλα, δεν έχω. Έλα, πάρε εκεί τα τεστ, έλα, έχει 2 τεστ εδώ. Πάρε και Πού σφαίρες AR. Α, Εδώ ωραία. πέρα. Ρε, εκεί είναι το σημείο που είναι ο Games Manager. Τι κάνω ρε. Θα Τι αφήνω. έκανα μόλις. Αφήνεις μπλε πάμε για αυτό το θάνατο. Μου το δίνεις λίγο. Έχει λάρο. Πάρε. Πρέπει να πάμε κύκλο. Φέρε. Nice. Πάμε κύκλο. Τεστ. Να δώσω κάτι skill. Ο έλεος. Βάζω ένα, παίρνω ένα. Και προσπαθούμε να φέρουμε. Παίρνω αυτό. Έχει vending Ωπα, machine ρε. που είσαι. Όπα. Το παίρνω. Μη χάσεις ευκαιρία. Δεν είναι καλό για το... για endgame. Ξέρω, αλλά είναι καλό για game. Όχι πια στο κύκλο. Κρακ! Δεν ξέρω πώς να βγω από εκεί που είμαι. Το σκότωσα. Πώς βγαίνω από εδώ. Δεν ξέρω. Γιατί εγώ ξέρω. Πάνω. Πέφανε. Μπορώ να κρεμαστώ το... Έχω λουτάρα, Έχω λουτάρα. Dead. Τους έχεις, ρε. Nice. Πάρ' το bump. Λέει bump είναι. Α, δεν την είδα. Νόμιζα ότι Σε εδώ loot που έχει. Έκανες βλακιά, θα μπορούσε να έχει κάνει κάτι άλλο, αλλά εντάξει. μέσα στο labyrinth. Τώρα είναι για καμπέρωμα. Κοίτα, το παίρνεις, δεν ξέρω τώρα, αλλά μπορεί να το πάρεις. Μπορεί Άμα είναι να low. έχω πιθανότητες δηλαδή. Αλλά μπορεί να κάνεις και third party. Θα καμπερώσω. Δεν ξέρω.
Είναι πιο σίγουρη επιλογή. Μενιντάρι μπορεί να πάρει. Μη μπεις. Μπορεί να εγκλωβιστείς όπως εγώ. Τουργέμαι. Όχι λίγο. Μπορεί να χτίσει να τους καλύψει, να μην έρθουν εκεί. Μπες στην πόρτα, μπες. Όλος μου. Νομίζω. Όχι. Κάπου εκεί πρέπει να ήταν. Ναι. Κάπου εκεί. Κάτω. Πάρ' το ιάρα. Εντάξει, δεν έχει πολύ. Οκ, α. Βίντι πίσω. Ανέβα πάνω. Πάρε. Εκεί. Nice. Άσε το μάμπ, δώσ' το μάμπ αυτό. Για πόντ κάτι, για 50 κάτι. Τι κάνω, είναι στον... Κλείνει ο κύκλος. Δεν είμαστε στο 12ο, είμαστε, πού το λέει αυτό. Τώρα είμαστε. Όπα, χτίζε, πήγαινε να πάω. Nice, φύγε με σόκουλ. Βάλε. Έπρεπε να βάλεις... Πήγα να τους παίξω 2v1, αλλά ήμουν και low. Έπρεπε να βάλεις μπύρα στον αέρα. Δεν πειράζει. GG. 56%. Diamond 1. 45%. Πάτα ready. Ο τουαλέτα. Όχι, πάμε λόμπι. Μα θες να φύγεις εμένα. Έλα κοιτάει και θες να κουπάει το χέρι. Ρε, τον άλλο με μία χέντα τον διέλυσα. Ναι. Κάτσε, πάμε. Όχι ρόκετ. Όχι, πάμε. Μπορεί να αρέσει τα παιδιά. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Να περάσετε καλά το καλοκαίρι και γεια σας.